Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Σήμερα θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά με τις περιποίησεις των φυτών και νομίζω πως είναι η κατάλληλη στιγμή να ασχοληθούμε πρώτα με την λετεμπούρια, διότι έχει μεγαλώσει αρκετά και θέλω να της αλλάξω πιατάκι. Για αρχή θέλω να σας πω ότι αν ακούτε θόρυβο είναι το πλυντήριο. Κάποια στιγμή θα τελειώσει και θα το ακούσετε κανονικά, αλλά θα το προσπεράσουμε αυτό, διότι πρέπει αναγκαστικά να κάνουμε πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Λοιπόν, όπως βλέπετε τώρα εδώ πέρα, η λετεμπούρια έχει μεγαλώσει αρκετά. Αυτή η όψη είναι λίγο παράξενη, αλλά από ό,τι κατάλαβα το φυτό έτσι συμπεριφέρεται, διότι αυτά έχουν γίνει τόσο βαριά που δεν μπορούν πλέον απλά να μείνουν προς τα πάνω. Αυτά που είναι μικρότερα έχουν την τάση έτσι να τα καταφέρνουν να είναι προς τα πάνω. Επίσης, αυτό που έχω παρατηρήσει γενικά με το συγκεκριμένο φυτό είναι ότι όλα αυτά τα φύλλα, θα το πω με δικό μου τρόπο, αφήνουν έτσι πίσω τους λέπια, τα οποία έτσι λίγο πιέζουν μάλλον εδώ πέρα κάτω στη βάση το φυτό και θέλω πρώτα να ξεκινήσουμε με το να τα βγάλουμε αυτά για να μπορέσει το φυτό έτσι να έχει χώρο. Βλέπετε τι εννοώ? Έχουν μείνει έτσι κομμάτια από τα φύλλα, τα οποία από ό,τι καταλαβαίνω λίγο ενοχλούν και νομίζω πως πρέπει να τα βγάλουμε οπωσδήποτε. Γιατί εδώ πέρα παρατήρησα ότι υπάρχει μια δυσμορφία, δηλαδή δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ πέρα, αλλά αυτό κανονικά θα πρέπει να είναι ένα μεγάλο τύπου βολβάκι, να έχει έναν όγκο εδώ πέρα, να είναι διωγγωμένο. Αλλά ακριβώς επειδή πιέζεται εδώ από αυτά τα φύλλα που έχουν μείνει, δεν έχει σχηματιστεί όπως πρέπει. Προφανώς αυτό μάλλον είναι θέμα και θα πρέπει έτσι λίγο να το προσέξουμε. Οπότε θέλω να βοηθήσω το φυτό να καθαριστεί καλύτερα, γιατί από ό,τι φαίνεται δεν μπορεί να καθαριστεί απλά μόνο του. Φανταστείτε το σαν το κρεμμύδι. Οπότε θέλω σιγά σιγά να το, δηλαδή ας πούμε τώρα δείτε, ελπίζω να φαίνεται. Τράβηξα αυτό, το βλέπουμε, φαίνεται. Τράβηξα αυτό και άμα το τραβήξω τελείως, βλέπετε ένα καινούριο φύλλο να βγαίνει. Όχι από εδώ πέρα μέσα, καινούριο βολβάκι να βγαίνει. Αυτό προφανώς πιεζόταν εδώ πέρα μέσα. Ναι. Να κι άλλο. Ωραία, οπότε λοιπόν από ό,τι φαίνεται το φυτό λειτουργεί έτσι. Οπότε εμείς θα πρέπει να βοηθάμε που και που. Και εδώ πέρα πάει να βγάλει ρίζα, μάλιστα. Να, θα χρειάζεται βοήθεια. Πάει να βγάλει ρίζα, άρα ίσως μπορώ να το κόψω αυτό και να το βάλω να μεγαλώσει. Τώρα δεν βοηθάει η τσιμπίδα εδώ πέρα, θέλει νύχη. Ναι, να βγάλω και αυτό. Αυτό ήταν πιο χοντρό εδώ πέρα κάτω, κόπηκε τελείως. Αν το έχετε αυτό το φυτό, πείτε μου εσείς τι κάνετε. Και πείτε μου πώς είναι το δικό σας, με ενδιαφέρει. Γιατί όπως σας είπα είναι ένα φυτό το οποίο τυχαία το ανακάλυψα και μου άρεσε απευθείας πάρα πολύ. Αυτό δεν θέλω να το κόψω άλλο. Πάμε στο δίπλα.
Βλέπω εδώ πέρα βολβάκια, προσπαθούν να βγούνε, θα βγούνε λίγο αργότερα λογικά, θα πάει πολύ καλά το φυτό. Θυμάστε πως ήταν, έχει μεγαλώσει πάρα πολύ από τότε. Λοιπόν. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας άρεσε το βίντεο της προηγούμενης Δευτέρας με τα έντομα. Χάρηκα πάρα πολύ που το είδατε. Άλλο εδώ πέρα θέλει νύχη, δεν βγαίνουν μετά με την τσιμπίδα. Δεν τα πιάνει, είναι τόσο λεπτά που η τσιμπίδα δεν τα πιάνει. Λογικά όταν το βγάλουμε από εδώ μέσα θα μπορέσουμε να το καθαρίσουμε και καλύτερα. Έχω πάρει μια πάρα πολύ ωραία πιατέλα. Πάρα πολύ ωραία πιατέλα. Νομίζω θα αρέσει και σε εσάς. Λοιπόν, θα βάλουμε εδώ στην άκρη. Όχι αυτό. Αυτό θέλω. Λοιπόν, η πιατέλα είναι αυτή. Νομίζω πως είναι φανταστική. Έχει αρκετά μεγάλη διαφορά όπως βλέπετε, αλλά νομίζω ότι θα δείξει πάρα πολύ. Και όπως καταλαβαίνετε έχω πάρει το ίδιο ακριβώς σχήμα, δηλαδή η όψη πρακτικά θα είναι πάλι η ίδια. Λοιπόν, αυτό. Πονά τα πόδια μου. Αου. Μπορείς να μου δώσεις λίγο ένα χαρτάκι? Ένα, κόψε. Ευχαριστώ. Πρέπει οπωσδήποτε το μεταξύ να επισκεφτούμε το φυτόριο. Χρειάζομαι οπωσδήποτε πον. Αυτό που θα χρησιμοποιήσω σήμερα θα είναι το τελευταίο πον το οποίο μου μένει. Και πριν την μεταφέρω, θέλω να σας δείξω κάτι ακόμα. Όταν χρησιμοποιείτε χώμα, καθώς περνάει ο καιρός και το φυτό τρέφεται και μεγαλώνει, θα παρατηρήσετε ότι σιγά σιγά το χώμα εξαφανίζεται, το χώμα κατεβαίνει. Διότι τα θρεπτικά στοιχεία που έχει το χώμα φεύγουν, απορροφούνται από το φυτό, οπότε το χώμα μειώνεται. Εδώ όμως θα παρατηρήσετε ότι δεν το είχα φτιάξει έτσι στην αρχή. Το πον έχει ανέβει προς τα πάνω, διότι το πον δεν αλλοιώνεται, δεν χάνεται. Οπότε καθώς το φυτό μεγαλώνει κάτω και γεμίζει ρίζες, το πον αναγκαστικά ανεβαίνει σιγά σιγά προς τα πάνω. Αυτό έχει συμβεί και σε άλλα φυτά μέσα στην συλλογή, ειδικά και σε πιο μεγάλα. Η στρελίτσια, ας πούμε, το πον έχει ανέβει πάνω από την επιφάνεια του κασπό. Αυτό είναι κάτι συνηθισμένο με το πον, το καταλαβαίνουμε φαντάζομαι, διότι δεν αλλοιώνεται, δεν χάνεται. Και αυτό το καθιστά και πάρα πολύ καλό. Αν δείτε ότι σιγά σιγά το φυτό μεγαλώνει πάρα πολύ και το πον αρχίζει και πέφτει, εντάξει, βγάλτε λίγο την πάνω επιφάνεια του πον. Λοιπόν, γεμίσουμε τέτοια. Για να δούμε τώρα πώς θα το μεταφέρουμε. Θα το χρησιμοποιήσω κανονικά αυτό το πον που έχει εδώ μέσα. Βλέπω ρίζες. Ας το καλύτερα με το χέρι. Βλέπω πολύ ωραίες ρίζες. Από κάτω άραγε πώς να είναι. Πάρα πολλές ρίζες. Δεν θα μπορέσω να σας το δείξω γιατί είναι μαύρο και δεν θα φαίνεται λογικά στην κάμερα. Πολύ ωραίες ρίζες. Κάτι γίνεται.
μουσελάκι μου. Εκεί είναι. Δείτε το. Προφανώς είναι στρογγυλό και το δοχείο είναι στρογγυλό. Να δείτε τι όμορφες που είναι. Αχ, πόσο πολύ χαίρομαι, είναι υπέροχο. Πόσο πολύ χαίρομαι, είναι υπέροχες, υπέροχες. Λοιπόν, για να δούμε μήπως μπορέσω να το σπάσω λίγο αυτό το μεγάλο. Μήπως μπορέσω και καθαρίσω και λίγο καλύτερα. Δύσκολο. Δύσκολο, δεν μου επιτρέπει, δεν χωράνε τα χέρια μου. Αλλά αυτό το μεγάλο θα προσπαθήσω όντως να το σπάσω. Γιατί έχει ρίζες, οπότε και να το βγάλουμε από... Να το στρίψω. Όχι. Να το βλέπω. Ας το κάνουμε και ως πείραμα να δούμε, θα αντέξει, δηλαδή άμα σπάσουν αυτά, άμα βγουν από το μητρικό φυτό, αντέχουνε. Το πείραξα λίγο το βολβάκι, δεν μπορούσα αλλιώς. Τώρα θα σας το δείξω, να το καθαρίσω. Και θα σας δείξω και τις ριζούλες που φαίνονται. Να το. Λοιπόν, το καινούριο βολβάκι, η σύνδεση που υπήρχε με το μητρικό φυτό και εδώ που είναι τυλιγμένες με αυτά τα λέπια, φαίνονται, έλα μωρέ τώρα βγείτε, φαίνονται δύο μικρές ριζούλες, φαίνονται, ναι, ωραία, είναι δύο μικρές ριζούλες, οπότε αυτό, θεωρητικά, άμα το βάλουμε έτσι δίπλα κάπου, θα κάτσει. Αυτό θα κάνουμε. Λοιπόν, μήπως να βγάλω και αυτό, που είναι έτσι πεσμένο. Και αυτό βγάζει βολβάκι. Αυτό έχει και μεγάλη ρίζα δικιά του. Τολμήσω. Θα το τολμήσω. Το πολύ πολύ να χαλάσουν. Δεν έγινε κάτι. Έχουμε και το κεντρικό. Χάσαμε ένα βολβάκι και λίγες ρίζες, αλλά δεν πειράζει.
Και αυτό ακριβώς το ίδιο. Αυτό έχει αναπτυγμένη ρίζα δικιά του. Νομίζω ότι θα πάει καλά. Άμα χαλάσουν, it's okay. Ωραία. Λοιπόν, δεν το πειράζουμε άλλο. Θα το ανυψώσω λίγο, γιατί στο ρηχό ήταν αρκετά χαμηλά. Ωραία. Πολύ ωραία. Στη θέση του θα το βάλω, απλά θα το βάλω όρθιο. Τελείωσε το πλυντήριο. Και αυτό, από πού το πήρα? Από εκεί. Λοιπόν, αυτό θα το βάλω λίγο παραδίπλα, όρθιο. Θα το καθαρίσω. Λοιπόν. Τα βολβάκια γενικά θα βρουν το δρόμο τους, μην τα φοβάστε. Είναι φτιαγμένα να βγαίνουν έτσι. Αυτό έπεσε. Ouch. Είναι και λίγο στραβούλι αυτό εντωμεταξύ. Όχι, δεν στέκεσαι. Όχι. Ξανά. Απλά για στήριξη.
για λίγο καιρό μέχρι να σταθεροποιηθεί μόνο του. Μπορείτε να το κάνετε αυτό. Αυτό μπορείτε να το κάνετε και σε άλλα φυτά. Αν έχετε και φυτά τα οποία είναι τύπου, είναι πιο βαριά από αυτό που αντέχει το γλαστράκι τους, άμα βάλετε μία πέτρα, όλο θα είναι κομπλέ. Τώρα πιάσαμε λίγο σκόνη από το πον. Τώρα. Θες και εσύ πέτρα? Άμα θες και εσύ πέτρα, να σου βάλω και σένα. Άμε, να σου βάλω και σένα μια πέτρα. Μα πείτε μου, δεν είναι πάρα πολύ όμορφη? Είμαι τόσο χαρούμενη. Θα ποτίσω σήμερα γιατί και το πόνι είναι πάρα πολύ έτσι ξερό, έχει μείνει πάρα πολύ καιρό μέσα στο κουτί και φαίνεται και λίγο πεσμένη, οπότε θα ποτίσουμε σήμερα κανονικά, να σταθεροποιηθούν κιόλας σιγά σιγά. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Δεν είναι πάρα πολύ όμορφο? Όχι, πείτε, δεν είναι πάρα πολύ όμορφο? Και απλά τώρα θα πιάνει πιο πολύ χώρο πάνω στο ράφι. Αλλά δεν πειράζει, έτσι γίνεται. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Είναι η πρώτη μας έτσι μεταφύτευση για το 2026. Το ήθελα και το χρειαζότανε και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που βρήκα αυτή την πιατέλα. Οπότε, ναι, αυτά από μένα για σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα. Ελπίζω να περάσετε όμορφα και ελπίζω να σας αρέσει. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!